Κάτι κάναμε πάντως έτσι. Από εκεί δες. Από εκεί κάνει τίποτα. Να το γαζούεις να είσαι σίγουρος, παιδί μου, αλλά μπορεί να το γαζούεις και μην βρει τίποτα. Τραγικό. Θα φύγει. Δεν περνάει ρε παιδιά. Πού θα πάει, τι θα πάει. Αριστερά! Αριστερά! Μα είναι χειρότερο δεν. Αριστερά! Ρε μαλάκα αριστερά! Μαλάκα δεν γίνεται τώρα. Σταμάτα ρε φίλε, σταμάτα. Περνάει τα μάξι του λίγο τώρα. Δεν ρε παιδιά τώρα. Αφού είναι σκαλοπάτι τεράστιο εδώ πίσω. Πού πάει? Πού πάει τώρα? Δεν έχω... Πού πάει τώρα?